Κωνσταντινίδη. Κάτσε ρε παιδιά, λίγο να δούμε εδώ πέρα. Λίγο. Έλα Μάρια. Αυτό θα του αρέσει τώρα. Θα του αρέσει. Βλέπεις στο Πολυτεχνείο κύριε Γεωργιάδη. Μου έχετε παγωθεί. Λέγε ρε Μάρια. Λοιπόν. Την προηγούμενη εβδομάδα ήρθαμε εδώ πέρα για να δούμε το τελικό καθαρισμό του μεγάλου γκράφιτι που υπήρχε εδώ και 1,5 μήνα. Τώρα με τον κύριο Ανδρεόπουλο θα δούμε αν ισχύουν όλα αυτά που μας είπε την εβδομάδα, δηλαδή το ειδικό στην οδό στον Άρη μας, το ειδικό υλικό, να δούμε κατά πόσο είναι εύκολο να βγουν τα γκράφιτι. Οπότε η ώρα είναι 9:45. Τι λες τώρα. Τι κάνεις ρε άθλη, επανάθλη, τύπος δρομή στον καθαρό τύπο. Και πάμε να κάνουμε ένα τεστ. Πόσο εύκολο είναι να βγει αυτό το γκράφιτι, πόση ώρα θα μας πάρει με 2 ανθρώπους υπαλλήλους του Δήμου. Αυτό είναι κανονικό σπρέι που χρησιμοποιείται στα γκράφιτι, έτσι. Σπρέι. Ναι. Αυτό είναι σπρέι το οποίο το αγοράσαμε μετά από προτροπή του κύριου Ανδρεόπουλου εμείς οι ίδιοι, γιατί δεν ήθελε να φανεί ότι μπορεί να μας έχει περίμενα βέβαια να γράψεις κάτι πιο πρωτοποριακό. Περίμενα να γράψεις κάτι πιο πρωτοποριακό, αλλά τέλος πάντων. Για λέγε. Λοιπόν, να δείξουμε λίγο πόσο εύκολο είναι να φύγει. Το είπε για καλαμπούκι. Τι λες τώρα, καθαρίσαι. Τι λες τώρα. Με σαπουνό. Ρε παιδιά, μήπως επειδή είναι φρέσκο. Ένα σφουγγαράκι. Μήπως είναι επειδή είναι φρέσκο, καθαρίζει το ζώο. Είναι επειδή είναι φρέσκο το... Όχι καμία σχέση. Όσο πιο πολύ ώρα περνάει, ακόμα πιο εύκολα καθαρίζει μετά. Αποδομείται εντελώς το σπρέι πάνω στο ειδικό αντιγράφητη προϊόν. Είναι μια εβδομάδα που... Να σου πω κύριε, πώς είπαμε. Κύριε Νικολόπουλε. Ανδρεόπουλος. Την προηγούμενη φορά που το δείξαμε και πριν κάνουμε το τεστ, με πήρε ένας δήμαρχος και μου λέει αυτός ο τύπος ποιος είναι, γιατί θέλω να το βάλω στα σχολεία, λέει, γιατί τα καθαρίζω από βραδύ στα... τους τοίχους στο σχολείο ρε παιδί μου. Εύκολο πολύ. Εσείς είστε ιδιώτες στο πουλάτε αυτό το πράγμα. Του Πολυτεχνείου δεν μας είπατε ότι είναι εφεύρεση, ας πούμε. Κοιτάξτε, το Πολυτεχνείο, όπως σας είπα, η ειδική μεθοδολογία του Πολυτεχνείου ήταν στο καθαρισμό των μαρμάρων. Δηλαδή καθαρίσαμε τα μάρμαρα χωρίς να υποστούν ζημιές. Η συγκεκριμένη προστασία αντιγράφητη είναι προϊόν το οποίο εισάγω εγώ, η εταιρεία μου με τη Μεγάλη Βρετανία, και εγκρίθηκε ως λύση από το Πολυτεχνείο υπό την κυρία Μοροπούλου. Δηλαδή ήταν η δεδειγμένη λύση. Σου κάνουμε εκ των πραγμάτων διαφήμιση. Δεν πειράζει. Είναι καλό, γιατί να ξεβρωμίσω τόπους λίγο ρε παιδί μου. Κοιτάξτε κύριε Καμπουράκη, είναι ενδεδειγμένη λύση για τα σχολεία. Δεν πρόκειται δηλαδή τα σχολεία να βάφονται 2 και 3 φορές το χρόνο. Επομένως τα λεφτά... Πόσο κοστίζει για να βάψει έναν τοίχο, πόσο κοστίζει? Πηγαίνει γύρω στα 7 με 8 ευρώ το τετραγωνικό. Πάντως ρε παιδιά, εγώ για να πω για την αμαρτία μου, δηλαδή μια πόλη που δεν έχει αφίσα, που δεν έχει πανό, που δεν έχει μια αυτή, που δεν έχει τίποτα ρε παιδί μου, είναι πόλη τώρα αυτή, πού είμαστε? Σε λιγάκι πες με έχω άδικο μωρέ. Δεν είπα να βρώμισουν όλους τους τόπους και να είναι αυτό το χάλι, αλλά κάπου... Εννοείς ότι θα είναι σαν τύχη ψυχιατρίου? Ναι ρε παιδί μου, λίγο ας πούμε. Όχι, το αντίθετο θα είναι. Κύριε Καμπουράκη, μου κάνεις καταστροφή. Γράψτε να μας πω. Μπορούμε να έρθουμε και στο σπίτι σας αν θέλετε, από κάτω, να κάνουμε ένα τεστ. Ό,τι θέλετε. Όχι τεστ, να το γραφήσουμε. Να γράψουμε συνθήματα. Ευχαριστούμε πολύ. Άρα έχουμε κάθε πότε αυτό θέλει μια φορά το χρόνο βάψιμο. Για να συντηρείται ή δεν... Όχι, τίποτα. Για 10 έτη δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Δίνεται εγγύηση. Δίνεται εγγύηση δεκαετής και από τον κατασκευαστή. Μάλιστα. Και τα αυτοκόλλητα και οι αφήσεις, ό,τι βάλουμε πάνω στον τοίχο, βλέπετε, κολλάμε ένα αυτοκόλλητο, δεν μπορεί να κολλήσει. Άμα πάρουμε ένα μαρκαδόρο να αρχίσουμε να γράφουμε τώρα, πάλι θα έρθουν οι άνθρωποι και με το χέρι βγαίνει όπως μπορεί. Σε πόσο βάζεις στοίχημα πως οι αναρχικοί θα βρουν αντίδοτο? Από την περασμένη εβδομάδα θα βρεθούν αντίμετρα. Βλέπω να βρουν κανένα τρόπο. Εντάξει, δεν τα λέμε και όλα ζωντανά. Εντάξει, τις δυνατότητες του υλικού. Αλλά να σας πληροφορήσω ότι ήδη είχαμε 2 συμβάντα το Σαββατοκύριακο. Με αφήσεις και μαρκαδόρους και σπρέι και με τη βοήθεια των κυρίων εδώ του Δήμου Αθηναίων, οι οποίοι είναι υπό τον κύριο Βαρελάκη, τον αντιγράφο. Εγώ θα στοιχήσω. Να είστε καλά.